Πολύ καλημέρα σας. Καλημέρα από μια σχετικά άδεια Θεσσαλονίκη. Είναι καθαρά Δευτέρα σήμερα. Εδώ έχουν βγει και οι χαρταετοί στη φόρα. Βρήκα λίγο χρόνο τώρα το πρωί πριν φύγουμε για την καθιερωμένη βόλτα της καθαράς Δευτέρας και αποφάσισα ότι είναι μια καλή ευκαιρία να κάνω ένα βίντεο το οποίο δεν ήμουν σίγουρος αν θέλω να το κάνω, αλλά όπως είδατε πιθανώς και από το τίτλο, ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε εδώ το CF μετά από 33.000 χιλιόμετρα περίπου που κάναμε μαζί σε μόλις 2 χρόνια. Εσείς βέβαια έχετε δει, να πούμε, το 1/4, όχι, το 1/8 ίσως από αυτά τα χιλιόμετρα στο κανάλι. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν σίγουρος αν θέλω ή όχι να κάνω το συγκεκριμένο βίντεο, το σκέφτηκα πολύ, αλλά κατέληξα ότι θέλω να κάνω αυτό το βίντεο και ο λόγος που θέλω να το κάνω είναι γιατί η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα ήταν ένας από τους λόγους που μου οδήγησαν στο να δημιουργήσουμε αυτό το κανάλι. Κάναμε τόσο ωραία πράγματα μαζί, πήγαμε σε τόσο όμορφα μέρη, είδαμε τόσες ωραίες εικόνες, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Θεωρώ ότι είναι κρίμα έτσι να μην το αποχαιρετήσουμε όπως πρέπει και ταυτόχρονα να κάνουμε έτσι ένα review, όχι βασικά. Όχι έτσι πολύ τεχνικό review και πολύ αναλυτικά πράγματα, γιατί το μηχανάκι κυκλοφορεί κάποια χρόνια τώρα στην αγορά, το ξέρει περισσότερος κόσμος, αλλά να σας δώσω λίγο και έτσι την δικιά μου άποψη, το πώς το ζήσα εγώ, τι μου άρεσε, τι δεν μου άρεσε, αν θα το ξανάπαιρνα, τι κάναμε με αυτό το μηχανάκι και μας οδήγησε έτσι στο να δημιουργήσουμε το συγκεκριμένο κανάλι. Εντάξει, η άδεια Θεσσαλονίκη είναι ό,τι καλύτερο, ρε. Είναι υπέροχη. Αυτή λοιπόν ίσως είναι η τελευταία μας βόλτα με το μηχανάκι και ο λόγος που το λέω αυτό είναι γιατί το μηχανάκι, όπως καταλάβατε και από το τίτλο, πωλείται, όπως είναι επιπλωμένο, για την ακρίβεια. Λογικά υπάρχει περίπτωση όσο εσείς βλέπετε αυτό το βίντεο, το μηχανάκι ήδη να μην είναι στην κατοχή μου, να έχει φύγει ήδη. Θεώρησα ότι είναι μια καλή αφορμή έτσι να δούμε όλα αυτά τα πράγματα που ανέφερα και προηγουμένως, λίγο πιο αναλυτικά. Να σας εξηγήσω και το πώς κατέληξα εδώ, γιατί κατέληξα εδώ, ποιο είναι το background μου με τις μηχανές και πού θα πάμε στο μέλλον. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι είμαι ένας άνθρωπος μεγαλωμένος πάνω στα μηχανάκια. Από μωρό παιδί πάνω σε ένα μηχανάκι ήμουνα. Δεν οδηγούσα απαραίτητα σαν μωρό, αλλά είχα πάντα επαφή με μηχανάκια. Και έχω περάσει και από παπιά, από σκούτερ, από μικρά μοτοσυκλετάκια, από super sport, από χιλιάρια. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα με πάρα πολλές μηχανές. Έχω οδηγήσει πάρα πολλές μοτοσυκλέτες, έχω δοκιμάσει πάρα πολλές μοτοσυκλέτες. Και όταν ήρθε η ώρα για την απόκτηση της συγκεκριμένης μηχανής, το προηγούμενο μηχανάκι ήταν ένα FZ1. Όταν ήρθε η ώρα να πάμε σε κάτι άλλο και είναι που άρχισα να σκέφτομαι ότι θέλουμε κάτι σιγά σιγά λίγο πιο ψηλό, πιο τουριστικό. Άρχισα να μπαίνει η ιδέα του ταξιδιού και όλης αυτής της φάσης στο μυαλό. Όταν έδωσα το FZ1 έμεινα σχεδόν 3 μήνες χωρίς μηχανή για να καταλήξω μέσα μου ακριβώς τι θέλω. Έψαχνα πάρα πολύ να δω τι θα πάρω και το συγκεκριμένο μηχανάκι άρχισε από πολύ νωρίς να βγάζει νόημα στο μυαλό μου. Το deal του, η τιμή του, το τι σου προσέφερε, εμφανισιακά μου άρεσε πάρα πολύ και άρχισα να σκέφτομαι ότι, οκ, ρε, εσύ, κοίτα να δεις τώρα, πολύ ενδιαφέρον πρόταση αυτή από μια κινέζικη εταιρεία που τότε ακόμη καλά δεν ξέραμε στην Ελλάδα, τότε είχε αρχίσει να παίρνει τα πάνω της και άρχισα να το σκέφτομαι μέχρι που έγινε το deal. Πέρασαν 2 ολόκληρα χρόνια, πέρασαν 33.000 χιλιόμετρα. Για όσοι τώρα δεν οδηγάτε μοτοσυκλέτα, να ξέρετε είναι πάρα πολλά χιλιόμετρα τα 33.000 σε 2 χρόνια, ειδικά για μηχανάκι που δεν χρησιμοποιείς καθημερινά. Έτσι. Άμα το σκεφτείς, το μηχανάκι έχει κάνει μόνο βόλτες και ταξίδια και μέσα στην πόλη για κάποια δουλειά, κάποια βόλτα μέσα στην πόλη, αλλά γενικά ήταν όλα βολτίσια χιλιόμετρα. Δεν είναι ότι έκανα καθημερινά 10-20 χιλιόμετρα, που και άμα τα βάλεις σε ετήσια βάση είναι αρκετά χιλιόμετρα. Μαζεύονται δηλαδή μέσα στον χρόνο. Εδώ ήμασταν καθαρά ταξίδια, βόλτες και έτσι έγραψε όλα τα χιλιόμετρα αυτά που έγραψε. Μερικά τα πράγματα λοιπόν που κάναμε με το συγκεκριμένο μηχανάκι και λέω ότι ήταν ένας από τους λόγους που μου οδήγησαν στο να δημιουργήσουμε αυτό το κανάλι. Θα πω ότι έχουμε γυρίσει σχεδόν όλη την Ελλάδα, προφανώς δεν έχουμε πάει παντού, αλλά το μηχανάκι έχει φτάσει από Δράμα και Παρανέστη μέχρι την Μάνη. Οτιδήποτε μπορεί να φανταστείτε στο διάμεσο, βουνά, πάσα, έχει πάει σε πάρα πολλά νησιά, έχει γυρίσει πάρα πολλά μέρη, πολύ όμορφα μέρη, είδαμε πολύ ωραίες εικόνες, πολύ ωραίες εμπειρίες, έχουμε ανέβει σε βουνά, έχουμε ανέβει στον Όλυμπο καλή ώρα. Πω Όλυμπος, τι γίνεται εκεί ρε? Έχουμε ανέβει στο Παγκαίο, όπως είδατε στο κανάλι. Έχουμε γυρίσει σχεδόν όλα τα Βαλκάνια. Έχετε δει στο κανάλι το Βουλγαρία και Ρουμανία που κάναμε. Το 24 κάναμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι που περάσαμε από Σερβία, περάσαμε από Κροατία, περάσαμε από Μαυροβούνιο, περάσαμε από Αλβανία. Είδαμε πάρα πολύ ωραία μέρη. Κάνοντας όλα αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι θέλω κάπως να τα έχω να τα θυμάμαι.
εγώ αυτά τα πράγματα. Αρχικά για μένα. Δευτερεύον, με όσους φίλους τα περνάμε μαζί, να τα έχουμε έτσι, να τα θυμόμαστε, να τα μοιραζόμαστε. Και αντίστοιχα και με τις οικογένειες και άλλους φίλους που δεν συμμετέχουν εκείνη τη στιγμή σε αυτά, να μπορούν να τα δουν και να μοιραστούν αυτή τη χαρά μαζί μας. Ήταν ένας από τους λόγους λοιπόν αυτό το μηχανάκι το οποίο έγινε αυτό το ξύπνημα μέσα μου και αποφάσισα ότι ήρθε η ώρα όλα αυτά τα πράγματα να τα μοιραστείς. Γενικότερα η αλήθεια είναι ότι από πάντα μου άρεσε να κάνω βιντεάκια, ακόμη και να μην τα ανέβαζα μεταξύ μας έτσι με την παρέα για να γελάω και να κάνουμε χαβαλέ. Πάντα μου άρεσε να κάνω το βίντεο και απλά τώρα όταν ήρθε και αυτό και έδεσε όλο το γλυκό να το πω, όλα απλά μέσα μας κάπως έβγαλαν νόημα. Πάμε να δούμε και έτσι κάποια πράγματα λίγο πιο αναλυτικά για να καταλάβετε κι εσείς γιατί το αγοράσαμε το συγκεκριμένο μηχανάκι, τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε, αν θα το ξαναπαίρναμε και να δούμε και στη συνέχεια τι θα είναι το επόμενο. Πού θα πάμε μετά από εδώ, τι έρχεται πολύ σύντομα στο μέλλον στο συγκεκριμένο κανάλι. Πήγαμε. CF Moto λοιπόν 800 MT Explore, μοντέλο τέλη του 23 παραγωγή, αγορασμένο αρχές του 24. Γενικά για το μηχανάκι δεν θα να πω πάρα πολλά τεχνικά λεπτομέρειες και λοιπά. Σίγουρα ένα μηχανάκι το οποίο έρχεται πολύ ντυμένο από το εργοστάσιο. Σχεδόν ό,τι βλέπετε πάνω τα είχες από το εργοστάσιο. Κάγκελα, ποδιές, χούφτες, κάγκελα πίσω για βαλίτσες. Πολλά ηλεκτρονικά, traction, ABS, θερμαινόμενα grips, θερμαινόμενη σέλα. Μια οθόνη με πάρα πολλή τεχνολογία πάνω. Το μοτέρ του είναι δικύλινδρο εν σειρά. Βγάζει 95 άλογα, τα οποία για μένα που ήρθε από τα 150 και προηγουμένως 130, ονομαστικά ακούγονται αρκετά λιγότερα, αλλά επειδή είναι εν σειρά και δικύλινδρο, η ροπή βγαίνει από πολύ χαμηλά, πολύ άμεσα. Το βασικότερο δυνατό του στοιχείο είναι το πόσο value for money είναι. Η τιμή του, η οποία ήταν σχεδόν στα 11.000, τώρα έπεσε στα 10.800. Είναι μια πολύ ελαστική τιμή και δεδομένου ότι το πακέτο τα έχει όλα πάνω από το εργοστάσιο και δεν χρειάζεται να προσθέσει σχεδόν τίποτα, μαζί με τη σχετικά οικονομική συντήρηση που έχει, είναι ένα πολύ ελαστικό πακέτο που ακόμη και σήμερα ο ανταγωνισμός δεν έχει καταφέρει να μειώσει τη διαφορά. Το έχουν καταλάβει πολύ άλλο το παιχνίδι οι άνθρωποι εκεί στη CF και γενικότερα στην Κίνα. Είναι γενικά ένα πολύ καλό στημένο μηχανάκι. Στο ταξίδι, είτε μόνος με τριβάλιτσο και πράγματα, είτε δικάβαλο και τριβάλιτσο, πάντα είχε υπέροχη συμπεριφορά. Δεν υπήρχαν αστάθειες, δεν υπήρχαν κουνήματα, πάντα δούλευε όπως πρέπει να δουλέψει. Αρκετά οικονομικό. Μια μέση κατανάλωση, εγώ τα τόσα χρόνια είχα περίπου 5,2. Πολύ ωραίο το τριβάλιτσό του, πολύ ποιοτικό. Γενικά ένα πολύ value for money μηχανάκι, το οποίο σίγουρα δεν υστερεί σε τίποτα ιδιαίτερο από τον ανταγωνισμό, ειδικά όταν μιλάμε για διπλά και τριπλά ποσά. Ναι, σίγουρα δεν έχει τα πιο τέλεια περιφερειακά, δεν έχει το πιο καλό στήσιμο ίσως, την καλύτερη χαρτογράφηση σε σχέση με ένα μηχανάκι της διπλής ή τριπλής τιμής, αλλά δεν πάει να είναι διπλή τιμή. Οπότε ναι, μεν η ίδια κατηγορία, ναι, μεν συγκρίσιμα, αλλά όταν βάζεις και το οικονομικό στη μέση, εκείνη που λες ότι τη δουλειά τη κάνεις και με αυτά τα χρήματα ή και με λιγότερα χρήματα στη τελική. Στα του τι δεν μου άρεσε γενικά στη μηχανή, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω να πω και πολλά. Ένας από τους λόγους που τη δίνω για μένα είναι το μέγεθός της. Ενώ γενικά είναι μια μεγάλη μοτοσυκλέτα, είμαι κι εγώ αρκετά μεγάλος όμως άνθρωπος. Για ένα 95 που είμαι εγώ, είναι ωριακά ok. Δεν είναι ότι είναι μικρή, απλά σίγουρα θέλω κάτι μεγαλύτερο για να είμαι κι εγώ πιο άνετα πάνω της. Το χρώμα είναι πολύ ωραίο. Δεν θα ξαναπαίρνω νομίζω μαύρο ματ μηχανάκι, γιατί είναι ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα και θέλει πολύ προσοχή στη συντήρηση. Λερώνει εύκολα, μπορεί να χτυπηθεί εύκολα, φαίνονται λάσπες, σκόνες, γρατζουνιές. Το παραμικρό φαίνεται. Όχι ότι δεν είναι ποιοτική η βαφή, η βαφή είναι μια χαρά γενικά. Πολύ καλά χρώματα, πολύ ποιοτικά. Δεν έχω παρατηρήσει κάτι πέρα από κανένα δύο πλαστικά σε πολύ περίεργα σημεία που μπορεί να ψεύτω. Έχουν κάτι σημαδάκια τα οποία δεν ξέρω αν αυτό το χρώμα ή κάποιο χημικό που πέσει πάνω. Αλλά γενικά είναι πάρα πολύ τίμια πλαστικά και πολύ τίμια βαφή, πολύ καλοδεμένα. Βλέπεις μηχανάκια τριπλάσιας αξίας, όχι τόσο καλοδεμένα πλαστικά. Επίσης η αλυσίδα αρχικής τοποθέτησης, επειδή ήταν για τα πρώτα που είχαν κυκλοφορήσει, ήταν λίγο πιο low budget και ήθελε αλλαγή σχετικά νωρίς. Ήταν ένα γνωστό πρόβλημα, εισαγωγικά πρόβλημα που υπήρχε. Στην τελική, άλλες αλυσίδα βάζε κάτι καλύτερο. Περισσότεροι βάζαμε και ένα δόντι μεγαλύτερο στο μπροστά γρανάζι, προκειμένου να μακρύνει λίγο στο ταξίδι και γενικά να μην είναι τόσο απότομο. Γιατί γενικά η χαρτογράφησή του, το οποίο και αυτό είναι ίσω κάτι που θα το βάζα στα τι δεν μου άρεσε, δεν είναι και καλύτερη. Όχι ότι είναι κακή, αλλά περισσότερο κόσμο που πρώτη φορά πήρε αυτά τα μηχανάκια με ηλεκτρόγκαζο και όχι τέλειες χαρτογραφήσεις, τους φαίνονται λίγο απότομα. Ότι στα χαμηλά είναι λίγο το γκάζι απότομο, λίγο περίεργο. Δεν είναι, ξαναλέω, καλύτερη χαρτογράφηση. Έχουμε οδηγήσει πολλά μηχανάκια πλέον. Ξέρουμε πώς είναι μια καλή και όχι τόσο καλή χαρτογράφηση. Είναι κάτι το οποίο, αν πας να κάνεις και ένα πρόγραμμα, το λύνεις πάρα πολύ εύκολα, πολύ οικονομικά και στη τελική βελτιώνεις και πάρα πολύ το μηχανάκι. Εγώ δεν το έκανα γιατί δεν ήθελα να χάσω την εγγύηση. Η εγγύηση τη βάζω στα θετικά.
γιατί ό,τι και να χρειάστηκε, που δεν χρειάστηκε κάτι σοβαρό. Το μόνο που χρειάστηκε να αλλάξουμε στην εγγύηση ήταν ο διακόπτης του flash, βασικά όλο το συστηματάκι εδώ πέρα με τους διακόπτες, το οποίο σε οδήγηση 2 ημερών σε βροχή κάποια στιγμή άρχισε να μην κάνει καλή επαφή. Το βάλαμε στην εγγύηση, αλλάχθηκε σε λιγότερο από μια εβδομάδα και όλα καλά. Η γενικότερα εισαγωγές έχει πλέον νομίζω πάρα πολύ stock από ανταλλακτικά, από αξεσουάρ, από οτιδήποτε. Τα βρίσκεις εύκολα και ακόμη και στη Θεσσαλονίκη είμαστε εμείς. Την επόμενη εβδομάδα τα έχεις εδώ πέρα, αν δεν υπάρχουν ήδη. Αυτά νομίζω. Δεν έχω να πω κάτι περισσότερο στα αρνητικά, γιατί πραγματικά δεν υπάρχουν αρνητικά. Απροβλημάτιστα όλα τα χιλιόμετρα. Κάθε φορά έπαιρνε μπρος, ποτέ δεν μας πρόδωσε σε κάτι. Θεωρώ ότι πάρα πολλές φορές με τα ηλεκτρονικά που έχει μας προστάτευσε κιόλας από το να γίνει κάτι κακό. Ο μόνος λόγος που το δίνω είναι καθαρά για κάτι μεγαλύτερο, κάτι πιο δυνατό, κάτι πιο ψηλό, κάτι πιο άνετο. Και γενικότερα είμαι αυτός ο τύπος που κάθε 2 με 3 χρόνια max πρέπει να αλλάξουν μηχανή. Τώρα στην ερώτηση που ίσως έχει κάποιος από εσάς το ότι αν το μετάνιωσες ή αν θα την ξανάπαιρνες, η αλήθεια είναι πως όχι, δεν το μετάνιωσα. Και ναι, θα την ξανάπαιρνα. Ειδικά τη χρονική περίοδο που την πήρα πριν 2 χρόνια, δεν υπήρχε κάτι που να μπορεί να πλησιάσει, να ανταγωνιστεί αυτό το πακέτο σε αυτή τη τιμή με αυτά τα specs. Δεν το μετάνιωσα σίγουρα, πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί της. Είναι γενικά ένα μηχανάκι το οποίο για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να μπει στο adventure κομμάτι και να το κάνει και πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ τίμια μπορεί. Δεν έχει τις πιο κατάλληλες αναρτήσεις πια, αν θες να μπει λίγο παραπάνω χώμα. Είναι γενικά ένα πιο δρομήσιο μηχανάκι. Μπορείς να περάσεις και από κάποιο χώμα. Εμείς είδατε, έχουμε ανέβει σε πολλά μέρη που ίσως δεν έπρεπε να πάει και το έχει κάνει μια χαρά και τα καλύτερα έρχονται. Πήγαμε για το επόμενο. Αυτό ήταν λοιπόν και το σιεφάκι μας. Περάσαμε όντως πολύ ωραία μαζί του. Είναι λίγο γλυκόπικρη αίσθηση. Δηλαδή, από τη μία νιώθω ότι θα μου λείψει, από την άλλη ταυτόχρονα ξέρω ότι τα καλύτερα έρχονται γενικά και το επόμενο μηχανάκι σίγουρα θα είναι καλύτερο και θα κάνουμε εξίσου ωραία πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω σίγουρα και δεν θέλω να πω τίποτα για το τι θα είναι το επόμενο μηχανάκι. Θα το δείτε μια και μια στο κανάλι κατευθείαν. Υπάρχουν κάποιοι πολύ δυνατοί υποψήφοι, αλλά ακόμη μέσα μου δεν έχω καταλήξει 100%. Περιμένω να δω και κάποια καινούργια μοντέλα που θα κυκλοφορήσουν φέτος από κοντά πώς θα είναι και τι θα μας κάθεται καλά. Το μηχανάκι θεωρώ ότι σε διαλέγει, δεν το διαλέγεις. Όσο κάτι και να σου αρέσει εσένα εμφανισιακά, να κάτσεις πάνω και δεν σου κάνει, δεν σου κάνει. Αυτή είναι η αλήθεια. Είχα πάντως πέρσι την τύχη να οδηγήσω τις περισσότερες adventure ναυαρχίδες και όχι μόνο. Έκαναμε πολλά test ride πέρσι, οδηγήσαμε σχεδόν τα πάντα από τα μεγάλα μηχανάκια. Έχουμε κατασταλάξει γενικά προς το που κινούμαστε, τι μας αρέσει και τι δεν μας αρέσει, τουλάχιστον για την τωρινή μας φάση, ηλικία, το στυλ, το οδηγικό τέλος πάντων και το τι κάνουμε. Το μόνο που θα πω, γιατί είναι και το λογικό μεν, είναι ότι σίγουρα θα ψηλώσουμε κι άλλο, σίγουρα θα δυναμώσουμε. Τώρα τι άλλο θα γίνει δεν ξέρω ακριβώς και δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, θα το αφήσω εδώ πέρα γενικά. Αφού λοιπόν ψηλώσουμε και μεγαλώσουμε, σίγουρα έρχονται στο κανάλι και με την καινούργια μοτοσυκλέτα με το καλό πολλές εκδρομούλες και adventurάδες εντός Ελλάδος. Σχεδιάζουμε ήδη το επόμενο ταξίδι στο εξωτερικό που θα είναι και τι θα είναι. Έρχεται στα πολύ κοντά ένα πολύ ωραίο road trip. Από τη στιγμή που πουλάμε τη μοτοσυκλέτα, δεν θα γίνει με τη μοτοσυκλέτα και θα είναι στο εξωτερικό. Δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω, μην σας κάνω spoil, αλλά μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχεται ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Νομίζω αυτά από μας. Αποχαιρετούμε το CF. Εύχομαι καλή σαρακοστή σε όλους σας. Να περνάτε όμορφα όπου και αν είστε, ό,τι και αν κάνετε. Να φοβάτε πάντα τον εξοπλισμό σας, το κράνος σας. Και εμείς τα λέμε στην επόμενη μας περιπέτεια. Γεια χαρά! Το μόνο που ας πούμε ήθελε είναι να βάλεις ένα τριβάλιτσο και σου λέει... Το μόνο που ίσως ήθελε είναι να βάλεις ένα τριβάλιτσο και απλά να το πάρεις και να φύγεις να πας σε ένα ταξίδι που θες. Τίποτα εικόνα. Το μοτέρ του είναι δική σειρά. Τώρα αλήθεια. Τα τόγκες εδώ κάνουν πάρτι. Αυτό έχει φύγει τόση ώρα από κύριο Γιώργο. Δεν το έχω έτσι. Πες πάνω να σας δω ό,τι είναι. Όπως είπα και πριν, τα καλύτερα έρχονται. Αυτό μπορεί να το είπα πριν. Τώρα στην ερώτηση που ίσως έχει κάποιος το αν θα την ξανάπαιρνα ή αν το μετάνιωσα που την πήρα. Και ναι, σίγουρα θα την ξανάπαιρνα.